Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Garden of Banban το 1. Είναι πολύ παλιό παιχνίδι, έχει βγει πριν 2 χρόνια. Αλλά είπα να το παίξω γιατί υπάρχουν και άλλα παιχνίδια που είναι και πρόσφατα του Garden of Banban. Αλλά είπα να ξεκινήσουμε τη σειρά. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε αυτή την πόρτα. Να βρω μια κάρτα. Πού να είναι τώρα αυτή? Τέλεια, τη βρήκα. Ένα τηλεκοντρόλ και ένα drone. Πού χρησιμεύουν αυτά τώρα? Να πάρω το τηλεκοντρόλ. Το drone. Πρέπει να βρω 2 μπαταρίες. Οκ. Να τη μία. Και να τη και η δεύτερη. Excellent. Λοιπόν, το drone λογικά πρέπει να πατήσει αυτό εδώ το κουμπί. Αυτό εδώ το κουμπί. Πάμε. Τέλεια. Έλα, σε παρακαλώ. Αλήθεια. Αλήθεια τώρα. Είσαι... Τέλος πάντων. Τέλεια, το πάτησε. Ας πατήσουμε και αυτό λογικά. Τέλεια. Oh my gosh, θα με φάει αυτό τώρα. Καταρχάς θέλω το drone εδώ. Μπορεί να έρθει? Πού είναι? Drone. Εκεί σου είπα να έρθεις. Εδώ έλα. Καλά είσαι εκεί. Λοιπόν, λίγο πιο εκεί. Βασικά, εντάξει, μια χαρά εκεί. Και τώρα νομίζω ότι πρέπει να ανάψουμε αυτά τα φώτα. Ιουχού! Αυτό δεν είναι το κοτόπουλο που μας κοίταξε με... Feed X to feed the Pilla Bear. Το Pilla Bear is unbelievably hungry. Feed it 6 eggs to get your prize. Οκ. Οπότε θέλει να το ταΐσουμε. 6 αυγά. Τέλει. Να το πρώτο. Λοιπόν. Να βρούμε κι άλλα αυγά τώρα. Αλήθεια τώρα? Ήμουν εκεί, σε αυτό εδώ το σημείο και κοίταγα αυτό εδώ το τέτοιο τόση ώρα και δεν είδα το αυγό που ήταν μπροστά του. Όπα, τι είναι αυτό? Δεν το πιστεύω. Τέλεια. Μη μου πεις. Τα πάω τέλεια, μιλάμε. Οπότε νομίζω έχω 4 αυγά. Εδώ πέρα δεν πήγαμε καθόλου. Δεν ξέρω γιατί. Δεν μπορούσαν να τα κρύψουν σε λίγο καλύτερες κρυψώνες. Τέλος πάντων. Όπα. Τι είναι αυτό? Και τι άνοιξε? Άνοιξε τι? Τι ακριβώς άνοιξε? Αυτό το κουμπί που ήταν σβηστό. Τα πάω τέλεια. Λοιπόν, το drone το είχαμε εκεί πέρα. Έλα λίγο πιο μέσα. Έλα λίγο πιο μέσα.
Λίγο ακόμα. Παρακαλώ. Μπροουν. Όχι, καλά είσαι. Και τώρα, θέλω να πας σε αυτό το κουμπί. Παναγιά μου ρε Ντρόουν. Απλώς πήγαινε. Με κοροϊδεύει. Εδώ. Εδώ πήγαινε. Άιντε μπράβο. Τώρα ας πατήσουμε το κουμπάκι. Έλα. Τέλεια. Όπα. Αυτό είναι το τελευταίο αυγό. Πάμε να ταΐσουμε το κοτοπουλάκι. 1, 2, 3, 4, 5 και 6. Λέγε, που είναι... Πήγα να πω λέγε που είναι το δώρο μου. Γιατί είπα ότι θα πάρουμε μία τέτοια. Κάτι. Αλλά τελικά πήραμε μία κάρτα. Ντρόουν, έλα εδώ γιατί νομίζω ότι πρέπει να κάνεις κάτι. Κοροϊδεύεις, Ντρόουν. Εντάξει, καλά είσαι. Εδώ θέλω να έρθεις απλώς. Εδώ. Έλα λίγο πιο εκεί. Λίγο ακόμα. Ελάχιστο όμως. Καλά είσαι. Και λοιπόν, πήραμε αυτήν την... Τέλος πάντων, πήραμε αυτήν την κάρτα. Ανοίξαμε το κουμπί, αλλά εδώ έχει γυαλί και δεν μπορεί να πω λογικά. Οπότε, Ντρόουν, είσαι έτοιμος για να τρακάρεις κάπου? Πήγαινε εκεί πέρα! Γιατί δεν μπορώ? Είχε... Αλήθεια, είχε είσοδο από εκεί πέρα. Απλώς έλα εδώ τώρα. Παναγιά μου ρε Ντρόουν, τι τις έκανες στις καρέκλες. Ο μύθος λέει ότι αυτή η καρέκλα πετάει ακόμα. Τέλος πάντων, πάμε. Πιο κοντά. Τώρα. Έλα εδώ. Όχι στα γυαλιά ρε παιδί. Εδώ. Ευχαριστώ. Το έσπασες τώρα κιόλας το γυαλί. Τέλος πάντων. Τώρα φτάνεις να πατήσεις αυτό το κουμπί. Φτάνεις. Όπα. Αυτές τις καρέκλες. Φέρε μου αυτό. Και λογικά πρέπει να πάμε σε αυτό το κοτόπουλο και να ανοίξουμε μία πόρτα που είναι κλεισμένη με ξύλα. Τώρα γιατί δεν ξέρω. Αλλά τώρα δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Πρέπει να πατήσουμε αυτό λογικά. Τέλεια. Εντάξει. Τώρα πρέπει γρήγορα
Αυτό τι... Νομίζω ότι πρέπει να πάμε εδώ και να πατήσουμε αυτό εδώ το κουμπάκι. Αυτό δεν έπρεπε. Α, ναι. Από ό,τι φαίνεται, ναι. Για κοτοπουλάκι. Τα βλέπετε αυτά? Παιδιά, η οθόνη δεν γυρνάει καλά. Η οθόνη δεν γυρνάει καλά. Και αφού η οθόνη δεν γυρνάει καλά, ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι εδώ λογικά θα μας κυνηγήσει αυτός το πουλί. Αυτό το περιστέρι, δεν ξέρω τι είναι κι εγώ. Οπότε θα βάλουμε τα γραφικά στο low. Χάλια είναι τέλος πάντων. Για να μπορούμε να στρίψουμε λίγο πιο ωραία. Οπότε, τι έχουμε εδώ? Αυτό πατάω. Τώρα λογικά... Τέλος πάντων. Πρέπει να... Κόκκινος είναι αυτός. Εδώ. Αυτό είναι άσπρο. Άσπρο. Τέλεια. Αυτό είναι πράσινο. Και αυτό είναι ροζ. Εδώ. Και αυτού είναι μπλε. Εδώ. Όχι. Λογικά τώρα θα μας... Καθίστε. Εδώ έχει κουμπί για το drone. Drone. Τώρα τι? Άνοιξε αυτή η καρτούλα. Τι? Έρχεται το κουτοπουλάκι! Παιδιά. Drone. Ετοιμάσου. Θα μας κυνηγήσει. Πάτα το! Έρχεται. Ναι, τρέχα! Τι έκανα ρε παιδιά? Έπεσα μόνος μου. Καταρχάς, γιατί κουνιότανε ο δρόμος. Όπα ρε, έπεσε. Πού είναι? Καταρχάς, γεια. Τι ήταν? Γιατί μου έδωσε jumpscare, ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Τέλος πάντων, μας έβαλε διαφήμιση. Πάμε. Γεια σου. Για κάτσε. Για aerodrome και πάτα το. Μην τολμήσεις ξανά. Ναι. Κάνεις. Ναι. Θα έρθεις.
Λάγκαλο ολόκληρο το παιχνίδι. Μα την Πανάγια. Γι' αυτό να παίζετε μόνο τα official. Καλά, official είναι και αυτό. Αλλά άμα συγκρίνετε αυτό εδώ το παιχνίδι με το Bobby Playtime, ποιο είναι καλύτερο? Καταρχάς, αυτό εδώ άμα πάω κοντά του θα με κάνει jumpscare. Το βλέπετε? Χριστός και Παναγιά! Drone. Έλα και πάτα το. Come on! Push it! Push it, ρε! Πατά αυτό! Τι έγινε? Έπεσε κάτι. Πού να πάω τώρα? Μήπως πρέπει να πάμε σε αυτό εδώ το δωμάτιο ξανά? Ή από εδώ? Όχι. Εδώ. Άνοιξε. Πού είναι το drone? Μην μου πεις ότι το ξεχάσαμε εκεί πέρα. Εκεί είναι. Πού είναι? Α! Λοιπόν, άλλη μια φορά να φέρουμε το drone μας στο άλλο σημείο. Καλά, δεν θα κάτσω να ασχοληθώ νομίζω. Νομίζω ότι άμα πάω εδώ και πατήσω αυτό το μαγικό κουμπάκι, εντάξει. Αλλά αυτό εδώ δεν είναι ενεργό. Κάτι εδώ στο εντάξει, αυτό δεν λέω, ήταν καλά κρυμμένο. Λοιπόν, σε πατάμε. Να διορθώσουμε λίγο τα γραφικά, 1 λεπτό, παιδιά. Medium. Πιο ωραία τα γραφικά τώρα. Πατάω αυτό. Ναι. Όπα. Θα μας ρουφήξει η γη. Ναι. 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 Α. Τι πιο σύνηθες. Ένα σανσέρ σε ένα τρομακτικό παιχνίδι. Να πω. Λοιπόν. Έχω παρέα, παιδιά. Το drone. Drone, θα κάτσεις μαζί μου? Drone. Μη με παρατάς. Drone. Drone. Μη με αφήνει. Προδότη. Θα το δούμε στο chapter 2. Λόγια. Όπα. Όπα. Τι. Όπα. Έχω ένα drone εκεί πάνω και δεν φοβάμαι να το χρησιμοποιήσω. Α, τι είναι αυτό? Και τώρα? Thanks for playing. Play Guardian of Ban... Ορίστε. Guardian of Banban στο Play Store. Σε
ένα άλλο βίντεο, λογικά με περισσότερα parts. Άμα σας άρεσε το βίντεο κάντε like και εγγραφή και bye!